οδός Στουρνάρη, γνωστός και πολυσύχναστος δρόμος, γεμάτος αναμνήσεις. Είναι όμως η ώρα να σηκωθούμε. Έχει ξημερώσει. Να την, όπως πάντα, ακριβή στο καθημερινό πρωινό ραντεβού, κρατώντας τη μόνιμη σακούλα και το απαραίτητο καθημερινό τριαντάφυλλο. 12.409 τριαντάφυλλα έχει φέρει. Όχι λάθος, 12.410 τριαντάφυλλα. Δεμένη με την ιστορία έρχεται σε αυτή την πόρτα. Τα χρόνια περνούν, όμως αυτή πάντα εδώ, για να θυμάται εμένα, το τριαντάφυλλο, το αίμα εκείνο. Και τώρα γραμμή στο γνωστό μέρος. Σίγουρα σήμερα θα έχει φέρει το αγαπημένο μου, λαχανικά με κοτόπουλο. Και φρέσκο γάλα. Φεύγει όπως πάντα μόνη. Δεν είσαι μόνη, εγώ είμαι εδώ. Ώρα να πηγαίνω κι εγώ σιγά σιγά. Κοιτάζω τον κόσμο αν έχει αλλάξει από τότε. Αν και ο πολυσύχναστος δρόμος μοιάζει ίδιος. Οι περαστικοί πάλι κινούνται με τον ίδιο βάρβαρο τρόπο. Ίσως τα τρόλεϊ να γέμισαν πολλές διαφημίσεις. Ίσως οι βιτρίνες να σπάνε πιο συχνά από τους μικρούς επαναστάτες που πίστευαν πως τα σπασμένα γυαλιά θα αλλάξουν τον κόσμο. Κι όμως δεν άλλαξε σχεδόν τίποτα. Πριν από χρόνια κάποιοι τα κατάφεραν, αλλάζοντας λίγο τον κόσμο. Ώρα να πάω κοντά τους. Τους πεθύμισα. Γέρασα πια. Κάνοντας την ίδια διαδρομή. Γέρασα όπως γερνούν τα όνειρα που δεν πραγματοποιούνται. Μια μέρα ακόμα που περνάει και με φέρνει πιο κοντά σας. Είστε χαρούμενοι, σας νιώθω. Χαμογελάμε όλοι. Θυμάστε τα παιχνίδια μας, τις χαρές μας. Θυμάστε. Όμως αυτές οι χαρούμενες φωνές έσβησαν τόσο γρήγορα. Κράτησαν τόσο λίγο. Εγώ πάντα θα σας θυμάμαι. Κι ας πέρασαν τόσα χρόνια, πάντα θα θυμάμαι. Εκείνο το μοιραίο βράδυ, το φθινόπωρο του 73, ήταν Νοέμβρης. Ήταν ένας αγώνας με άνισα μέσα.
στρέφονταν οι ιδέες με τα όπλα της εξουσίας. Τον φόβο. Τη σιωπή. Τη βία. Έλα μαζί μου. Δεν έχουμε καιρό, πρέπει να τρέξουμε, έχουμε δουλειά. Εδώ θα τους βάλουμε. Να το θυμάσαι. Να το θυμάσαι πάντα. Αυτήν τη νύχτα. Έλα, πάμε τώρα σπίτι μας. Άγγιξέ με. Έφυγες κι εσύ τόσο νωρίς. Τώρα εγώ πρέπει να μείνω εδώ για να θυμάμαι. Να βλέπω τα πρόσωπά σας στη φωτογραφία, να ξεθοριάζουν στο χρόνο, τα πρόσωπά σας να γερνάνε μαζί μου. Κάθε μέρα και ένα τριαντάφυλλο, χωρίς εσάς. Ίσως ζω ακόμη για να μαζεύω τριαντάφυλλα, ένα για κάθε μέρα μνήμης. Γέρασα πια μαζεύοντας τριαντάφυλλα. Θα έλθω σε λίγο κοντά σας. Μυρίζοντας το αίμα σας, το αίμα εκείνης της νύχτας.